την οποία χρηματοδότησε ο Τζορτζ Χάρισον. Μπράβο. Έδωσε 10 εκατομμύρια λίρες για λέει, το ακριβότερο ειστήριο στη ιστορία του κινηματογράφου. για να γίνει αυτή η ταινία που ήταν η ζωή του Μπράιαν, που βέβαια ήταν μια ειδικά για την εποχή. Στην Ελλάδα και το 2085 θα είναι τολμηρό. Μία κατά κάποιο τρόπο σατυρική προσέγγιση στην ζωή του Ιησού. Αυτό λοιπόν το τραγούδι, το Always Look on the Bright Side of Life, λέει, όχι of light, of life, λέει να κοιτάς πάντα την χαρούμενη, την αισιόδοξη πλευρά της ζωής. Πόσο δύσκολο μας το κάνουν αυτό το πράγμα σε αυτή τη χώρα την οποία ζούμε. Έχουμε ξεκινήσει με πάρα πολύ αισιόδοξα μηνύματα, κυρίες και κύριοι, εδώ στο Ράδιο Αρβίλα. Καλωσορίσατε στο αισιόδοξο Ράδιο Αρβίλα σήμερα. Το οποίο ξεκίνησε με τα στατιστικά των αυτοκτονιών. 5.000 άνθρωποι, μιλάμε για τα στατιστικά που αφορούν την κρίση. Ένα χωριό, ένα μεγάλο χωριό, μια μικρή κομμόπολη ίσως, εξού και το αυτοκτονοχώρι. Και ξεκινήσαμε βέβαια και με το Πολυτεχνείο, το οποίο τι έχει τραβήξει και αυτό από τότε έως σήμερα. Και μέσα σε όλα αυτά που έχει τραβήξει επίσης, έχει αλλάξει και το ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Δεν ισχύει πλέον, έχει αλλάξει. Για τα ίδια ιδανικά που πάλεψαν τότε κάποιοι άνθρωποι, για τα ίδια παλεύουν και τώρα. Παιδί, ψωμία. Παιδί, ψωμία, Λευτέρης. Κυρίες και κύριοι, είναι το νέο. And friends. Αυτό θα πει εκφυλισμό. And friends. And friends. Καλωσορίσατε στο Ράδερ Βίλα. Έχουμε το πρωτόκολλο. Δεν έχουμε χρόνο. Γίνεται χαμός απολικό. Πάμε γρήγορα. Είναι το κρύο. Είναι το κρύο ανεκδοτό. Σου θα κάνει παγετό. Αφού δεν σας αρέσει και εγώ θα απευθυνθώ στον τηλεθεατή μου, τον Τάσο από την Αθήνα. Έγιναν στην Ελλάδα εκλογές. Τι περίεργο. Και την επόμενη μέρα συναντιούνται δύο φίλοι και λέει ο ένας τον άλλον, είναι το θέμα βέβαια της ημέρας. Λέει φιλαράκι, τι ψήφισες θες? Λέει ψήφισε κουκουέ μουλού. Εσύ? Εγώ μουλού κουκουέ. Γιατί έτσι ρε? Έτσι ρε, γιατί? Δηλαδή κατάλαβες που έρθουν ένα top. Ποιο top γίνεται? Top επικαιρότητας. Στην πρώτη εκπομπή γέλασε λίγο το χιλάκι μας. Θυμάστε τι ωραία που ήταν. Είναι το δόλο με τη μετά πιάνεις το ψάρι και το γεμίζεις. Αλλά επιστρέψαμε στην κανονική ροή των κρύων εκδότων. Κυρίες και κύριοι, πάμε με το top να ξεκινήσουμε και πάμε καταρχήν να δούμε τα μεγάλα θέματα, γιατί μέσα σε μια εβδομάδα έγινε χαμός. Καταρχήν, Πολυτεχνείο και ιδίες. Οι πραγματικοί αγωνιστές βρίσκονται εδώ σήμερα. Η πραγματική αγωνίστρια ακούει στο όνομα Κωνσταντοπούλου, κυρίες και κύριοι, και δείτε τι αποκάλυψε η ίδια για τον εαυτό της, τι οδηγία δόθηκε από την αστυνομία εναντίον της Κωνσταντοπούλου στις διαμαρτυρίες κατά του κλεισίματος της ΕΡΤ. Βαριές καταγγελίες για τους αστυνομικούς και τις εντολές που είχαν το βράδυ του περασμένου Σαββάτου έξω από το ραδιομέγαρο της Αγίας Παρασκευής περιέχει η μηνυτήρη αναφορά που κατέθεσε η ζωή Κωνσταντοπούλου στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου. Ήταν ξεκάθαρο ότι η κατάσταση μεθοδευόταν με εντολή και με αποδοχή του ενδεχομένου πρόκλησης βαριά σωματικής βλάβης, ακροτηριασμού ή και θανάτου. Αυτό που ζήτησε λοιπόν η αστυνομία σύμφωνα με την Κωνσταντοπούλου είναι να θανατωθεί η Κωνσταντοπούλου από την αστυνομία, να ακροτηριαστεί στην καλύτερη των περιπτώσεων. Αυτές ήταν οι συγκεκριμένες οδηγίες της αστυνομίας. Όχι απαραίτητα με αυτή τη σειρά. Μόνο εμείς ψάξαμε και βρήκαμε το επίσημο έγγραφο της οδηγίας. Το σήμα της αστυνομίας για την περίπτωση Κωνσταντοπούλου. Έκτακτη ειδική οδηγία. Σε περίπτωση εμφάνισης στο χώρο διαμαρτυρίας στον προάβλιο χώρο της ΕΡΤ, της βουλευτού του ΣΥΡΙΖΑ Ζωής Κωνσταντοπούλου, οι δυνάμεις καταστολής να πράξουν ως ακολούθως. Οθούμε την Κωνσταντοπούλου βιαίως προς τα κάγκελα της περίφραξης, συμπιέζοντάς την με τις ασπίδες μέχρι ασφυξίας. Επιμείνεται μέχρι ότου η Κωνσταντοπούλου αρχίζει να αλλάζει χρώμα προς το μαύ. Αν συνεχίζει να διατηρεί τις αισθήσεις της, ψεκάζουμε με χημικά μέσα σε όποιο άνοιγμα της Κωνσταντοπούλου βρούμε ανοιχτό. Μύτη, στόμα, αυτιά, ως εδώ. Προσοχή, μη φάμε καμία μήνυση για σεξουαλική παρενόχληση. Στο ενδεχόμενο που η Κωνσταντοπούλου κάνει χρήση της διαπεραστικής της φωνής ενάντια στους αστυνομικούς, συνιστάται η χρήση ποδοπατήματος από τουλάχιστον μία δημιουργία μάτα. Αν η δημιουργία είναι απασχολημένη, ξαμολύστε τα σκυλιά. Σημαντικό είναι να ακροτηριαστεί η Κωνσταντοπούλου. Οποιοδήποτε μέλος της είναι καλοδεχούμενο, αλλά κυρίως η γλώσσα της. Στη συνέχεια να δεθεί η Κωνσταντοπούλου σε μηχανή
μηχανή της ομάδας Δίας και να συρθεί σε κεντρικούς δρόμους της Αθήνας, έτσι για τις εντυπώσεις. Διακριτικά όμως όλα αυτά, έτσι. Διακριτικά με μας φόνο και χαμπάρι να φύγουμε από την μεγάλη αγωνίστρια και να πάμε στον σωτήρα, στον Υπουργό Υγείας Άδωνη Γεωργιάδη, ο οποίος γίνεται μεγάλη φασαρία αυτές τις μέρες με τον Άδωνη Γεωργιάδη, με τους γιατρούς. Αν τα πάρουμε ένα-ένα, καταρχήν ο Άδωνης υποδέχεται πλέον και μεγάλους επιστήμονες από όλο τον κόσμο. Και βέβαια ο Άδωνης, γιατί Άδωνης είναι, θα υποδεχτεί τους επιστήμονες με τον δικό του τρόπο. Ο Υπουργός Υγείας Άδωνης Γεωργιάδης συναντήθηκε σήμερα με τον παγκοσμίου φήμης Ιρανό νευροχειρουργό Ματζίτ Σάμι. Μιλάμε για γκιάρα τώρα, μιλάμε για ρυθμίσμα, έτσι. Εντάξει, το έχει μια συνήθεια του ανθρώπου. Ό,τι περίσσεψε τώρα και από τις τηλεπωλήσεις, τι να το κάνει, το χρησιμοποιεί ως υπουργός. Και λένε τα κακοπροαίρετα μέσα μαζικής ενημέρωσης και βγάζουν βίντεο, στο οποίο βίντεο έχουν πειράξει τον ήχο. Για να πείσουν, ναι, έχουν πειράξει τον ήχο. Λένε, κυρίες και κύριοι, ότι ο Άδωνης μάλωσε με τους γιατρούς για θέματα υγείας. Μα για όνομα του Θεού. Για όνομα του Θεού, θα μάλωνε ποτέ ο Άδωνης με τους γιατρούς για θέματα υγείας? Αυτός είναι ο πραγματικός ήχος, αυτή είναι η πραγματική λόγη. Ελάτε κύριε Υπουργέ, μια απάντηση, μια απάντηση, μια απάντηση. Πώς νιώθει ο Υπουργός που ο Φερνάντο, ο Σάντος έβγαλε το Μήτρογλου στο 79 με τη Ρουμανία, με τέτοιες κινήσεις, πήγε στο κουβά η χώρα. Με δυο center back και ένα stopper, πού πάει αυτή η εθνική, αναρωτιέται ο φίλαθλος κόσμος. Θέλουμε κόλ και θέαμα. Άμα χτυπούσε ο Μήτρογλου να δούμε τι θα λέγατε. Αφήστε τον κόμφ να κάνει rotation, πώς θα γίνει, όλοι οι προπονητές πια, άλλοι 10, ελάτε άλλοι 10. Αλλά δύο θα τους έβαζε ο παιχταράς. Είπαμε να μιλήσουμε σαν φίλαθλοι. Θέλετε να μιλήσουμε σαν φίλαθλοι, δεν θα φωνάζετε. Να αναλάβεις εσύ coach. Αυτό δεν γίνεται, γιατί θα είμαστε του coach και του μάτσου. Ήταν κάπως επεισοδιακή η συνεδρίαση, αλλά ευτυχώς υπήρχαν οι ψύχραιμες λογικές φωνές, άνθρωποι που είχαν ειρηνευτική διάθεση και κάναν αντίστοιχες ειρηνευτικές προτάσεις. Χρειάζονται φωνές. Εσείς το επιστήμονες. Ακούσουμε τι έχετε πει. Και από εκεί και μετά, αν θέλετε να το φάτε, φάτε τον. Αυτά ρε παιδιά, να ηρεμήσει όμως η κατάσταση. Να ακούσουμε και μετά φάτε τον. Είναι επιστήμονες διατροφολόγοι. Σαν τον καυγά του γιατρού δεν έχει. Αλλά πηγαίνει και καλεσμένος σε εκπομπές ο Άδωνης. Το ξέρετε αυτό, τον έχετε πετύχει ποτέ στην τηλεόραση? Τον Άδωνη Γεωργιάδη τον έχετε πετύχει ποτέ στην τηλεόραση? Ναι, εμείς τι κανάλια βλέπετε εσείς? Πάντως πηγαίνει σε εκπομπές, κυρίες και κύριοι, και τον αγαπάει και πολύ ο κόσμος. Θα του πω ένα τραγουδάκι μου, Μοτόλης. Πώς επιμένεις, χαμένη θα βγαίνεις με τις ματιές σου. Εμένα ποτέ σου δεν θα με τρελάνεις. Ο ορισμός της πολιτικής εκπομπής, κυρίες και κύριοι. Τον αγαπάει ο κόσμος. Φωνή λαού, αργή θεού, αλλημικάρα. Τον αγαπάει ο κόσμος. Το τραγουδάει και άλλα τραγούδια του Τόλι Βοσκόπουλου, βέβαια. Κάνουμε έναν γκάλωπ για τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, τον Υπουργό Υγείας. Θα του πω ένα τραγουδάκι μου, Μοτόλης. Πήγα στο ΙΚΑ, μα φράγκο δεν είχα, γυρίσα πίσω. Θα έρθω στο σπίτι σου να μου βάλεις βεντούζες. Γίνεται να μας τις βάλει η ευγενία της βεντούζες. Γενικά να τον κρατήσει λίγο στο σπίτι, την παρακαλούμε τόσο πολύ. Να σου πω κάτι. Νομίζω ότι έχουμε αναρωτηθεί και στο παρελθόν για αυτό το θέμα. Δεν ξέρω, δεν μ' αρέσει να μπαίνω στα προσωπικά του. Προσωπική ζωή έχουν αυτό το ζευγάρι. Καταρχήν. Όχι off camera. Έχουν, αλλά είναι όλοι μπροστά. Αλλά on camera. Όλοι στα τηλεοπτικά πλατό. Εκεί θα έπρεπε να μείνει λίγο παραπάνω τα παιδιά, το διαβάζει λίγο. Είμαστε στο νούμερο 17. Μένουμε στο νούμερο 17, κυρίες και κύριοι, όπου όλοι λένε ότι πρόκειται να καταστρέψει το Εθνικό Σύστημα Υγείας ο Άδωνης Γεωργιάδης. Δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να καταστραφεί αυτό το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Εξάλλου τα ωφέλη του όλοι νομίζω τα βιώνουμε έτσι καθημερινά. Δεν πρέπει να καταστραφεί σε καμία περίπτωση, γιατί ακούστε πόσο σοφό είναι το Ελληνικό Σύστημα Υγείας και τι προβλέψεις έχει. Τα κλειστά ενοποιημένα νοσήλια που έχουμε στην Ελλάδα σήμερα έχουν φτιαχτεί βάσει των προτύπων της Αυστραλίας. Γι' αυτό και πρέπει να σας πω το πόσο βάσει των προτύπων της Αυστραλίας φτιάχτηκαν, τους ξέφυγε και έχουμε και ένα κεν για δάγκωμα από καγκουρό. Τι τους ξέφυγε, βρε, που ηρωνεύεσαι κιόλας? Έχουμε, κυρίες και κύριοι, πρόβλεψη νοσηλείας για δάγκωμα από καγκουρό στην Ελλάδα. Τόσο μπροστά.
Αυτός είναι και ο τρόπος, σε περίπτωση που δεν σας δίνει κανένα σημασία στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, πάρτε ένα καγκουρό να σας δαγκώσει και πηγαίνετε με το δάγκωμα καγκουρό. Έτσι. Και, αλλά υπάρχουν και. Εμείς ψάξαμε το Εθνικό Σύστημα Υγείας σε αυτό το τομέα, να δούμε τι άλλες προβλέψεις παρόμοιες υπάρχουν. Μόνο καγκουρό. Μα γιατί τέτοιος ρατσισμός. Και βρήκαμε με ανάλυση που θα σας εκπλήξει, φαντάζομαι, όλα τα παρόμοια, τις παρόμοιες προβλέψεις νοσηλείας από το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Όχι κύριε Γεωργιάδη, δεν μπορείτε να προσβάλλετε τόσο βάναυσα την πρόνοια που επιδεικνύει το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Δηλαδή, πού το παράξενο στο να σε δαγκώσει καγκουρό στην Ελλάδα. Λίγοι κάγκουρες υπάρχουν στη χώρα μας. Μάθετε λοιπόν ότι σε αυτό το σοφό σύστημα υγείας υπάρχει πρόβλεψη ακόμα και για τα κάτωθη ατυχήματα. Επίθεση από λιοντάρι. Κλωτσιά από ζεύρα. Μόλυνση μετά από φτύσιμο λάμα. Επίθεση από όρκα δολοφόνο φάλαινα. Τσίπημα πιγκουίνου, αυτοκρατορικού αλλά και κοινού. Και επίθεση από πολική αρκούδα. Αλλά δεν μένουμε μόνο εκεί. Ακόμη προβλέψαμε και καλύπτουμε δάγκωμα από μεγαλοπόδαρο ή και γέτη. Δεν είναι λίγες οι φορές που έχουν θεαθεί σε περιαστικά δάση. Τραυματισμό από κέρατο μονόκερου. Δάγκωμα βρικόλακα. Τα Καρπάθια είναι ένα τζά από τη χώρα μας. Να δαγκώσει κανέναν ασφαλισμένο το βαμπύρ και να μην το έχουμε προβλέψει. Σας παρακαλώ πολύ. Τσόπα τσόπα κορίτσι μου. Τραυματισμό από όπλο Τσουμπάκα. Δείτε εδώ τα πυθικοειδή πόσο επικίνδυνα είναι με τα πίου πίου που κουβαλάνε πάνω τους. Εκδορές από γράπωμα King Kong. Φαντάζεστε αυτή η άτυχη γυναίκα να ήταν Ελληνίδα ασφαλισμένη. Ψυχική οδύνη και τραυματισμοί από επίθεση Godzilla και Μηχανογκοντζίλα. Γιατί οι αποδείξεις είναι αδιάσυστες. Και τέλος, τραυματισμό από Transformers, επιθέσεις κακών υπερηρώων και λοιπόν εξωγήινων πλασμάτων. Γιατί the truth is out there. Εθνικό Σύστημα Υγείας. Των φρονίμων τα παιδιά παρά 10 και καρτέλ.